ξεκινάει η ειδική διαδρομή του Ράλι Ακρόπολης. Το πρώτο αυτοκίνητο πάγαμε την πρώτη σκόνη. Ακόμα τον ήχο που γριλίζει στις στροφές των γερανίων του πρώτου αυτοκινήτου, ενώ περιμένουμε το δεύτερο. Υπενθυμίζουμε ότι κάθε αυτοκίνητο έχει διαφορά 3 λεπτά από το προηγούμενο. Κάθε 3 λεπτά δηλαδή φεύγει ένα αυτοκίνητο. Ο κόσμος συνεχίζει να έρχεται με ασφάλεια βέβαια, μέσα από τα χωράφια και πίσω από τις ζώνες ασφαλείας. Είναι εξαιρετικά οργανωμένο και αυτό το Ράλι Ακρόπολης. Είναι πολύ ωραίο να βλέπεις μικρά παιδιά, οικογένειες, μια παρέα που μιλήσαμε έχουν έρθει από τη Βόρεια Εύβοια, παρακαλώ, στη Γινέτα για να παρακολουθήσουν τον αγώνα. Το ελικόπτερο που παρακολουθεί τον αγώνα και παίρνει υπέροχα πλάνα πάνω από τα γεράνια, και ξεκινάει το δεύτερο αυτοκίνητο. Σίγουρο είναι ότι θα φύγουμε καφέ εδώ από το χώμα. Δεν πειράζει, αξίζει τον κόπο.
Λίγο πιο πίσω για να παίρνω και εγώ εδώ. Λίγο πιο πίσω. Πιο πάνω, θα πάω πιο πάνω. Έρχεται το τρίτο. Σε λίγο δεν θα φαίνεται τίποτα από το χώμα στην κάμερα, οπότε θα περιμένουμε και το τέταρτο αυτοκίνητο και θα αποχωρήσουμε, θα σταματήσουμε τη live μετάδοση γιατί είμαστε ήδη μες στο χώμα. Το κινητό θέλει πλήσιμο σίγουρα. Ό,τι είδατε, μένει το τέταρτο αυτοκίνητο. Να το δούμε και αυτό και θα αποχωρήσουμε σιγά σιγά. Σας ευχαριστούμε όλους που παρακολουθείτε live ή θα παρακολουθήσετε αργότερα αυτό το βίντεο. Είναι μεγάλη μας τιμή και χαρά που αυτή η μερική διαδρομή του Ράλι Ακρόπολης ξεκινάει από την αγαπημένη μας Κινέτα. Σας περιμένουμε το βράδυ στην παράσταση τη θεατρική στο Σύλλογο Γεράνια στην Κινέτα. Η χθεσινή παράσταση πήγε πάρα πολύ καλά. Όποιος ήρθε μπορεί να σας το επιβεβαιώσει. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Αναμένουμε τέταρτο αυτοκίνητο. Θα φάμε το τελευταίο κόμμα της ημέρας και θα τελειώσει η live μετάδοση. Και έρχεται το τέταρτο αυτοκίνητο στην ειδική διαδρομή. Ευχαριστούμε όλους που παρακολουθήσατε. Καλή σας ημέρα.